Γεια σας gamers, Ρουμπίν στο μικρόφωνο και σήμερα θα συνεχίσουμε με το ένατο επεισόδιο της σειράς μας, Μοναχικός Ταξιδιώτης. Όπως βλέπετε, έχω φτιάξει κάποια stone bricks και εσείς θα μου πείτε τώρα, μα γιατί έφτιαξες τα stone bricks αφού εμείς θα σκοτώναμε το δράκο? Και εγώ σας λέω ότι πρώτον περιμένετε να σας δείξω πως κάνουμε τα stone bricks. Έτσι κάνουμε τα stone bricks. Λοιπόν, και θα σας απαντήσω ότι πήγα να σκοτώσω endermans για να μαζέψω ender pearls και να ξεκινήσουμε σιγά σιγά για να βρούμε το portal. Αλλά έχω σκοτώσει 17 enderman μετρημένους και δεν έχω πάρει ούτε ένα ender pearl. Έτσι, επειδή και εγώ θύμωσα, είπα ότι θα φτιάξουμε ένα κάστρο. Έψαχνα να βρω το κατάλληλο σημείο. Αρχικά σκεφτόμουν εδώ το σπίτι μας, αλλά μετά βρήκα κάτι ακόμα καλύτερο από το σπίτι μας. Γιατί το σπίτι μας είναι λίγο μεγαλούτσικο. Λοιπόν, όπως βλέπετε εδώ, έχασα το άλογό μου. Δεν ξέρω πού πήγε, πώς πήγε και γιατί. Απλά στο έκτο επεισόδιο, όταν έκανα τη μικρή παρουσίαση, κατευθείαν ήρθα εδώ και τον άφησα και αυτό σηκώθηκε και έφυγε. Και το έχασα το αλογάκι μου. Πάει. Έχω ψάξει από εκεί και από εκεί και από εκεί και από εκεί, αλλά το αλογάκι δεν είναι πουθενά. Το χάσαμε. Δεν πειράζει. Λοιπόν, και εφόσον σταματήσαμε και με το μελόδραμα, συνεχίζουμε. Όπως βλέπετε εδώ έχουμε τα potions που δεν τα χάλασα όλα ακόμα. Και εδώ κάνω κάποια nether bricks. Ωραία. Θα πάμε να ξεκινήσουμε το κάστρο μας σε ένα φανταστικό μέρος. Δηλαδή σε ένα village. Δεν θα κάνω κάτι το ιδιαίτερο. Ή να το κάνω εδώ. Αλλά το μέρος εδώ είναι πολύ μεγάλο. Εκτός άμα περιτριγυρίσω μέχρι εδώ το μέρος. Αν και πιστεύω ότι όλο πρέπει να το περιτριγυρίσω. Έχει και το νερό γύρω γύρω, είναι πολύ καλύτερο. Αλλά δεν ξέρω. Τώρα βαριέμαι να τα μαζέψω αυτά. Εσείς τι λέτε? Τώρα ό,τι και να λέτε. Λοιπόν, θα μετακομίσουμε. Θα πάω τώρα να σας δείξω ένα village που βρήκα. Και όχι αυτό εκεί, γιατί εκείνο δεν μ' αρέσει. Πήγα προς τα πέρα, εξερευνώντας, και βρήκα ένα village. Ξεκινήσουμε να το περιτριγυρίζουμε, αν και πιστεύω ότι αυτά δεν φτάνουνε. Λοιπόν, έχω σκεφτεί πως θα το κάνω. Θα το κάνω με ένα σχετικά μεγάλο άνοιγμα, περίπου στα 4 blocks, και μέσα θα μένω εγώ, μέσα στο κάστρο. Αλλά θα υπάρχουν πόρτες έτσι ώστε να μπορούν να έρθουν και οι villagers. Και θα είναι περιτριγυρισμένο. Και θα φτιάξω ένα trap στην πόρτα έτσι ώστε να έχουμε μοχλό για να βγαίνουμε έξω. Για να μην μπορούν να μπαίνουν mobs και τέτοια.
Για να δούμε πώς πάμε. Δεν πάμε καλά. Κοιτάξτε τα λογάκι εδώ. Έχω παγιδέψει ένα πιο πίσω, οπότε δεν έχουμε πρόβλημα, εδώ θα μείνει. Ένα μήλο! Μήλο! Θα μπούμε από εδώ μέσα. Ωραία. Το ξέρω, είναι λίγο μακριά και είναι λίγο βαρετό να περιμένετε. Αλλά οκ, 300 μπλοκς έμειναν μόνο. Όχι, εντάξει, φτάνουμε. Περνάμε μέσα από εδώ. Και βγήκαμε. Λοιπόν, θα ξεκινήσω να φτιάχνω σιγά σιγά το κάστρο. Μετά θα κόψω το βίντεο και θα σας το παρουσιάσω την ώρα που θα το τελειώσω. Αν το τελειώσω σήμερα. Αλλιώς θα σας δείξω το progress μου. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι το village που έχω βρει, που είναι δίπλα σε snow biome, όπως βλέπετε. Οπότε θα μπορούμε να έχουμε άφθονο spruce wood. Προς τα εκεί είναι ο ωκεανός. Και σκέφτηκα ότι αν κλείσουμε το μέρος θα κάνω το σπίτι μου εδώ. Ωραία θέση. Λοιπόν, οπότε εδώ είναι το τελευταίο σπίτι. Εδώ τελειώνει το τελευταίο σπίτι. Εδώ. Οπότε εμείς θέλουμε 1, 2, 4, 5. Ωραία, εδώ. 3, 4, 5, 6. Εδώ. Αυτό θα είναι το τείχος. Ωραία. Εγώ θα το κόψω λίγο το βίντεο. Θα σκάψω εδώ λίγο γύρω γύρω για να κάνω σωστά το μέρος. Και θα σας το παρουσιάσω όπως σας είπα όταν τελειώσω. Λοιπόν, μέχρι τότε, δηλαδή σε 1 δευτερόλεπτο, εσείς θα το έχετε δει.